Έλα ρε, τι γίνεται? Έλα ρε φιλέ, τι να γίνει, εδώ σπίτι κάθομαι, εσύ? Εδώ μόλις ξύπνησα ρε φίλε και πίνω καφέ. Να σου πω. Έλα πες. Να σου πω ρε φίλε, ξέρεις τι παίζει με την εργασία? Ποια από όλες? Αυτή με το βίντεο. Να σου πω, μπορείς να πεις λίγο τι θέλεις γιατί ξεκίνησε να βρέχει? Έλα ρε, την εργασία που λήγει σήμερα στις 12. Τι? Πλάκα κάνεις, είχαμε εργασία σήμερα. Καλά. Να σε ρωτήσω, ξέρεις τι γίνεται με την εργασία για το βίντεο? Ναι ρε φίλε, ένα βιντεάκι είναι 3 λεπτά, ό,τι θέμα θέλεις. Σήμερα το βράδυ λήγει στις 12 η ώρα. Ρε φίλε, πάμε λίγο να μου δείξεις. Ναι. Ναι.